Ο Μεγάλος Αστρολάβος. Ένα podcast αφήγησης ιστοριών με το Μάνο Ζούρα. Η Ευγενούλα η Μοσχονιά και μικροπαντρεμένη ευγήκε και πενεύτηκε πως χάρο δεν φοβάται. Γιατί είναι τα σπίτια της ψηλά και ο άντρας της παλικάρι. Γιατί έχει τους 9 αδερφούς, τους καστροπολεμίτες, που όλα τα κάστρα πολεμούν και οι χώρες παραδίνουν. Και ο χάρος όπου τ' άκουσε πολύ του βαρυφάνη. Μαύρο πουλίνε γίνηκε, σαν άγριο χελιδόνι. Ευγήκε και σαΐτεψε τη μοναχή την κόρη μες στο λιανό το δάχτυλο που είχε την αραβώνα. Και μπαινοβγαίνουν οι γιατροί και γιατρεμό δεν βρίσκουν. Και μπαινοβγαίνει η μάνα της με τα μαλλιά λιμένα. Τι έχεις, μανούλα μου, και κλαις? Τι έχεις και αναστενάζεις? Πεθαίνεις, Ευγενούλα μου, και τι μου παραγγέλνεις? Σ' αφήνω, μάνα, το έχε γεια, και ντύσε με σαν ύφη. Και όταν θα σόρθει ο Κωνσταντής να μη μου τον πικράνεις. Μονστρός του γιώμα να γευτεί και δείπνο να διπνήσει. Κι άπλωσε μες στην τσέπη μου και πάρε το κλειδί μου. Και βγάλει τον αραβώνα του και τα χαρίσματά του και δώσ' του τα του Κωνσταντή αλλού να αραβωνήσει. Ως αν κι εγώ παντρεύομαι. Παίρνω το χάρον άντρα. Κι ο Κωνσταντής σε πρόβαλε στους κάμπους καβαλάρης, με 15 φλάμπουρα, με 9 ζυγές παιχνίδια, με 400 άρχοντες, πεζούς, καβαλαρέους. Βλέπει μεγάλη σύναξη όπου είναι μαζωμένη. Για χαμηλώστε φλάμπουρα, πάψετε εσείς παιχνίδια, γιατί σταυρό σε πρόβαλε από το πεθερικό μου. Για πεθερός μου πέθανε, για πεθερά μου χάθη, για απ' τα γυναικαδέρφια μου κανέναν εσκοτώθη. Και τα άλογο του ευάρεσε στου πεθερού να πάγει. Αυτού σημά, αυτού κοντά βαστούσε μοναστήρι. Βρίσκει τον πρωτομάστορη και έκανε το κιβούρι. Να ζήσεις, πρωτομάστορη, τίνος είναι το κιβούρι? Είναι τα νέμου, του καπνού και της ανεμοζάλης. Για πέ μου, πρωτομάστορη, καθόλου μη μου κρύψεις. Ποιος έχει γλώσσα να στο πει, στόμα να σου μιλήσει? Τούτη φωτιά που σ' άναψε, ποιος θε να σου τη σβήσει? Η Ευγενούλα πέθανε, η πολύ αγαπημένη. Να ζήσεις, πρωτομάστορη, κάμε το πιο μεγάλο. Να είναι πλατή, να είναι μακρύ, να είναι για 2 όνομα τους. Βιτσιά βαρύ τα λόγου του στου πεθερού του πάει. Βρίσκει παπάδες πόψελναν, μυρολογίστρες κλαίουν. Μεριά σταθείτε ψάλτιδες, μεριά μυρολογίστρες. Χρυσό μαντίλι σήκωσε την είδε απεθαμένη. Σκύφτη, φιλή, γλυκά, γλυκά, γλυκά την αγκαλιάζει. Χρυσό μαχαίριν έβγαλε να παργυρώ θικάρι. Ψηλά, ψηλά το σήκωσε και στην καρδιά το χώνει. Εκεί που θάψανε το νιό, φύτρωσε η κυπαρίσι. Και εκεί που θάψανε τη νιά, ευγήκε καλαμιώνα. Λίγο γυρίζει η καλαμιά, σκύφτει το κυπαρίσι. Και ένα πουλί κελάδαε, σ' άλλο πουλί ξυγιόταν. Για δέστα τα κακόμοιρα, τα πολύ αγαπημένα. Δε φιληθήκαν ζωντανά, φιλιούνται πεθαμένα.
μου.